Και στην Νότια Ιταλία θυμάμαι πολιτικά μηνύα για από του Αμερικάνου, βέβαια, επειδή οι νικητές για την ιστορία δεν αναφέρεται. Αν θυμάμαι καλά, και οι Αμερικάνοι σε χώρα που είχαν Ναζί και προστατευόταν στη Σικελία, είχαν βομβαρδίσει και αναστρέψει πολιτικά μηνύα. Απλώς τονίζονται συνήθως επειδή γράφει η ιστορία του νικητές, βέβαια. Τονίζονται τα λάθη των Ναζί. Απειλήθηκε και η Ακρόπολη στα Εργίνια Μάρμαρα που φύγαν από εμάς τους ίδιους που νήσαμε μόνοι μας. Δεν ξέρω για πόσο. Γιατί πόσο ή δωρεάν, δεν θα γίνει, δεν θυμάμαι. Τούρκοι τα πουλήσαν. Και όχι τα πουλήσαν, λοιπόν στο Λόρδο Έγκη. Δεν ξέρω αν τα παιδιά θέλουν να φέρουν κάποιους άλλους κινδύνους που φαντάζονται κατά του πολιτιστικού περιβάλλοντος. Τίποτα, καμιά απειλή, Συγγνώμη, από εχθρούς δηλαδή. Ναι, και σήμερα, στην άξο. Είστε εδώ, στο ελληνικό περιβάλλον, αστικό. Η ανάπτυξη οικιστική, δεν το είπαμε χθες. Η οικιστική ανάπτυξη. Είναι ένα φαινόμενο που το ζούμε καθημερινά. Σωστά, εμείς ίδιοι τα φέρετε για τις καταναλωτές που κάνουν στο οικιστικό περιβάλλον. Πάρα πολύ πολύ. Ορίστε. Η Άγνοια δηλαδή τότε. Μάλλον, όχι Άγνοια. Πολλοί από εδώ δεν ξέρουν την ιστορία του νησιού, όχι δεν μιλάμε για όλα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, όντως. Τώρα μην ξέρεις ότι αυτό είναι πολύτιμο. Γιατί αυτό που έχει πριν από 80 χρόνια είναι άξιο προστασία. Δηλαδή, διέλυσε το σήμερα. Εμείς είχε ο πατέρας στην Ξάνθη κάτι, στην παλιά Ξάνθη, το γραφείο του παππού μου που ήταν ξέρω πάνω από 10 χρόνια. Και το έδωσε κατευθείαν σε κάποιον εκεί από το ψηφιακή και το έβαλε όλο πλακάκι. Ήταν διόροφο, όλο με ξύλο χτισμένο μέσα. Εκεί ήταν η Άγνος, που δεν ήξερε ο φόρμα του, ότι είχε αξία αυτό το πράγμα. Και το έκανε σου, το έκανε λίγο σε πλακάκι, είναι τρόπο. Βλέπουμε την Άγνοια, έτσι, ένα πράγμα μια άλλη 100 χρόνια, κανονικά προστατεύεται νομικά. Πώς κάποιος το καταστρέφει, το θεωρεί μηδαμινής αξίας ή μάλλον δεν ξέρει πώς μπορεί να αξιοποιήσαμε και πλέον έκαναν είναι αυτό. Σε σχέση με όλα τα μαγαζιά τα νεότερα, που είναι ακριβώς το ίδιο με αυτό που έφτιαξε τελικά. Και ένα άλλο, μια αυτή περίπτωση, γιατί ίσω έχω και τον πατέρα Χρήστο εδώ και είναι ενδιαφέρον να πούμε. Ξέρω σε περίπτωση νησιών που οι τοπικοί επίτροποι εκκλησιών για να διασώσουν διάφορα εξοπλίσια που ήταν σπαρμένα εδώ και εκεί και τα οποία ήταν βέβαια παραδοσιακά παλιά κτλ. Ρίχνανε τις παλιούς οβάδες και τους βαδίζανε με οδηγούς που λέμε, δηλαδή έτσι. Τζάνι. Όπως το Παναγία και το Σενή, 10 στρώματα βγάλανε, με Παναγία που ήταν η μία μάθη ήταν η Μουτζούρε, ασπρίζανε, ξαναδικογραφίζανε, ξαναδικογραφίζανε. Λοιπόν, αυτό θέλω να πω αυτό, δηλαδή δεν προσπαθήσαν να αποκαταστήσουν την υφή του όπως υπορρεπήθηκε, αλλά το κάνανε σύγχρονο. Οπότε πας και βλέπεις τώρα ένα εξοπλίσιο και λες τώρα μπορώ να το έτσι, φανταστώ όπως ήταν παλιά. Όχι, είχε καταστραφεί. Άρα και η ισοστρέφεια και η μη διεκδίκηση της συνεργασίας του συγκεκριμένου. Πολύ σωστά. Δηλαδή, βέβαια, εδώ πέρα και η Ελλάδα είναι ένα θαμένο μουσείο όλη η χώρα. Αλλά είπαμε και στους ξένους πολιτισμούς, τη διεκδίκηση. Δηλαδή, το ότι γίνεται στα κοινά συμφέρον αφορά όλους μας. Και μπορεί όχι εμείς να επέμβουμε, αλλά μπορεί να επέμβει η UNESCO. Δηλαδή, μπορεί να διεκδικήσει, δόξα Θεώ, με τις διεθνείς συμβάσεις που θα αναφέρω παρακάτω, έχει αξιώσεις και σε ξένες χώρες να προστατευτεί κάτι. Επομένως, η διεκδίκηση, και αφού είναι νομικός, τι άλλο, η νομική είναι μια διεκδίκηση μας, έτσι, αυτή την ιστορία. Ένα όπλο δίνει ο νόμος για να μπορέσει να επιτεθεί και να διεκδικήσει αυτό που δικαιούσε. Να κίνδυνο στα παλάτια της Νάξου, έτσι, που από ό,τι μου λέει η μητέρα μου παλιά και παλαιότερα ήταν ότι φαινόταν παλιά φωτογραφίες τα αρχαία, που σήμερα δεν φαίνεται κάτι. Μοιράστηκαν, δεν ξέρω, άλλοι λένε μου ψαράδες, δεν ξέρω το ακουστικό. Και εγώ, ας πούμε, την αμαρτία μου έχω βρει πάνω στα παλάτια με τον φίλο μου τον Γιώργο τον Μαϊτό που πήγα κάναμε τεπιές από την πάνω, πιθάρι. Το είχαμε ξεσκεπάσει, το ξεπάσαμε πια πάλι. Εμείς ξέρουμε που είναι. Ακόμα δεν το έχουμε πει στην αγιορική υπηρεσία, πρέπει να το πούμε. Δηλαδή, ακόμα βρισκόνται κάποιος άνθρωπος να το παίρνει ένας. Έχω φίλους μου Γερμανούς που έχουν πάρει κομμάτια με γλωσσό, το πετάνε σπίτι τους. Για αυτούς αυτά τα πράγματα είναι αδιανόητα. Είχα πάει στη Βασιλεία, στην Ελβετία, και δεν ξεχάσω ότι περίσσεψαν 2 ώρες στην αλλαγή τρένου και είχαν γνωστό μου λέει πήγαινε και δες αυτό το μουσείο. Τι μουσείο, ήταν κάτι που είχε βρεθεί το 1600 και εκεί πέρα σκάψανε και χτίσανε ένα μουσείο ολόκληρο στο ίδιο σημείο. Ήρθαν βρήκα το 1650. Και σχέση δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι είχαν βρει κάτι όπως εμείς το 500 π.Χ. ή το 1500. Τι θα κάνανε τώρα, το κάνανε, θα φέρνανε πούλμα να φέρουν εκεί γύρω-γύρω. Έτσι, δεν ξέρω τι θα κάνανε. Το λέω αυτό για να καταλάβουμε το πλεονέκτημα που έχει η χώρα αυτή. Και τους ξένους που έχουν έναν πολιτισμό 500 χρόνων, είναι αυτό το πράγμα να βρεις πράγματα πριν 3.000 χρόνια στο ίδιο σημείο.
απειλείται το πολιτιστικό περιβάλλον σήμερα και από άποψη αρχιτεκτονική. Εδώ αυτό που προστατεύουμε στην Σαντορίνη είναι η αρχιτεκτονική της. Και σίγουρα δεν βλέπουμε ακριβώς το ίδιο στην Άξο. Έτσι, τώρα δεν μπορώ να κεντράρω. Εδώ πέρα βλέπουμε περισσότερες ομάδες. Αυτή είναι η βιτρίνα της Σαντορίνης, το πω έτσι. Να σας υποθέσουμε ότι πουλάει τα δύο το ίδιο προϊόν. Αυτή είναι η βιτρίνα της Σαντορίνης, πας στο καράβι, αυτό το βλέπεις. Και η Νάξο που πουλάει το ίδιο προϊόν, έτσι, τουρισμό κτλ. Αυτή είναι η βιτρίνα εδώ της Νάξου. Έτσι, κτίρια από διαφορετικές χρονικές περιόδους. Αυτό δεν ξέρω τι το είναι. Με διαφορετικά χρώματα. Έτσι που δεν μπορεί να πει, δεν ξέρω, θα μας πει ο κ. Μαναβράς να στο τέλος, αν υπάρχει εδώ ενότητα στο σχέδιο ή κάποια ομοιογένεια, θα μπορούσε να γίνει κάποια διαφορετικά. Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να έχουμε μια καλύτερη βιτρίνα από αυτό εδώ. Αν όχι σε αυτά σημεία, σε άλλα που μπορεί να καταστρέφονται καθημερινά. Εδώ πέρα μερικές φωτογραφίες και εδώ βλέπετε κτίρια με διαφορετικό ύφος, διαφορετικό χρώμα, έτσι διαφορετικές τέντες. Αυτή είναι η βιτρίνα εδώ του νησιού μας. Έτσι, άλλο θα δω. Εδώ πέρα ένα ωραίο φουγάρο, εδώ πέρα φέρνει τα καραβάκια από εδώ πέρα και οι τουρίστες. Έτσι, νομίζω μπορούμε να δούμε τη διαφορά της βιτρίνας της Σαντορίνης και του Πόνου με αυτή τη βιτρίνα που δούμε εμείς που είναι welcome και βγάζουμε. Και να πάμε σε αναμετρήτρια στην ορεινή Νάξο. Έτσι, αυτό είναι από τα 16 πάρκα που ετοιμάζονται να γίνουν στο νησί. Ένα από τα πάρα πολλά πάρκα που ετοιμάζουμε στο Αιγαίο. Στα πιο παρθένα μέρη, 110 ανεμογεννήτριες ετοιμάζουμε στη Λίμνο, 110 ανεμογεννήτριες στη Χίο. Κατά φοβερή σύμπτωση πέρσι, λίγες μέρες πριν αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο αν θα δώσει άδεια ο Δήμος Χίου για να γίνει το ελληνικό πάρκο σε μια περιοχή που θα πρέπει να προστατεύεται για το φυσικό τσικάλο, σε κάνουν πορείες πάρα πολλοί τουρίστες. Έγινε μια πυρκαγιά σε αυτή την περιοχή, 10 μέρες που ψηφίσει ο Δήμος και κάνει το μέρος που θα πρέπει να προστατεύεται και που είναι να γίνουν ανεμογεννήτριες, στοιχείο. Εδώ στην Άξο βλέπουμε λοιπόν ανεμογεννήτριες. Όταν οι κυκλάδες είναι γεμάτοι από μήλους παραδοσιακούς που πέφτουν, καταραίουν, δεν μπορώ να σας βάλω μια φωτογραφία ενός μήλου. Αν πάτε στις τρίποδες θα δείτε. Και έχω κάνει πρώτα στο Νάσιο Ίδρυμα, απλώς δεν έχουμε μαζέψει ακόμα την ομάδα, να μπορούσαμε να κάνουμε αντί να εισάγουμε γερμανικές ανεμογεννήτριες και δανέζικες, δηλαδή να δίνουμε cash, πάρτε λεφτά και φέρτε μας να σας φτιάξουμε ανεμογεννήτριες, που από ό,τι έχω μάθει δεν πάει τίποτα στο τοπικό ρεύμα. Αυτά προορίζονται για εξαγωγές στη Γερμανία που έχει το πρόβλημα με τη Ρωσία, το ενεργειακό, με το 40% φυσικό αέριο που εισάγει και με την πυρηνική ενέργεια που κλείνει το 2024 και θα μείνει προς πυρηνικά εργοστάσια που θα παράγουν ενέργεια αυτή και ψάχνει να βρει εναλλακτικές πηγές. Οπότε Γιάννης Κεράκη και Γιάννης Πίνη, από τη μία αναλύσει το ενεργειακό Γερμανία, από την άλλη, εμείς τον τουρισμό μας δεν έχουμε ξεχάσει, που νομίζω στις Κυκλάδες μια φωτογραφία δεν κανείς, για να βγάλει μια ρωσιερά και μια παραπλία. Και οι γερμανικές ανεμογεννήτριες να βραστούν, και η ενέργεια να εξαχθεί έξω φθηνά. Και εμείς δεν μπορούμε να βγάλουμε μια φωτογραφία. Έτσι, ανοίγεις τώρα, βγαίνεις στο σκαβό, πας και ανοίγεις το παντζούρι σου και βλέπεις τις ανεμογεννήτριες αυτές. Δεν είμαι κατά της ανεμογεννήτριας, είναι υπέρ, αλλά όχι σε μέρη που έρχονται όλοι για το φυσικό κάλος, για την αισθητική που έχουν. Και είμαι υπέρ της ανεμογεννήτριας, μιας ανεμογεννήτριας που θα παράγουμε εμείς εταιρεία να φτιάξουμε και κάτι. Έχουμε τόσο μυαλά εδώ πέρα, τόσο επιστήμονες. Δεν μπορούμε να πάρουμε, να αξιοποιήσουμε το ιστορικό στοιχείο με τις ανεμόμυλους. Εγώ έχω μιλήσει με φυσικούς στα παρήγα και λιγότερες κιλοβατόρες. Αλλά με μια έρευνα στο τι πανιά χρησιμοποιηθούν, στο τι μέσα γενναίες θα χρησιμοποιηθούν, θα μπορούσαμε να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα, με πολύ καλύτερο αισθητικό αποτέλεσμα, έτσι και να το δείξει για να το καταναλώσει, για να το εξάγει. Και να πει και στην Τουρκία και στην Τινησία εξάγαμε αυτό το ίδιο τις ανεμογεννήτριες που πολλά ναυτότητα με την ιστορία μας, με τα υλικά μας, που φτιάξαμε με δικά μας υλικά, με δικά μας μυαλά και το οποίο εξάγουμε. Δείχνω λοιπόν πόσο ο πολιτισμός κολλάει ακόμα και την παραγωγή. Πώς απειλείται. Ένα δημοσίευμα που βρήκα στο ίντερνετ σήμερα με ημερομηνία 12 του 2014. Στο φιλότη της Νάξου, έγκλημα λέει κατά του πολιτισμού στην Νάξου, ένα αρχαίο μονοπάτι που έχει και φέρνει και τα αρχαία σε διάφορα σημεία στο φιλότη. Κάποιος που έχει κοντά εκεί ένα κτίσμα και ένα ρότο, πέρασε τα Ιταλίκα και το έκανα έτσι όπως βλέπετε αριστερά, όπως ήταν πριν, βέβαια δεν είναι ακριβώς το ίδιο σημείο και πώς είναι σήμερα ένα μήνα μετά. Άρα σίγουρα απειλεί το πολιτικό περιβάλλον και σίγουρα έχει ανάγκη προστασίας.
Τώρα αυτό δεν ξέρω αν θα ανοίξει εδώ πέρα. Αυτό δεν το βάζω έτσι για συζήτηση, έτσι δεν είναι απόλυτος. Είναι ένα βίντεο κλιπ που βρήκα κατά τύχη στο ίντερνετ. Θα έχω ένα πολύ υπομονή σε αυτή την ανοίξη. Το θέλω στην κρίση σας, έτσι, δεν παίρνω θέση. Αν ταιριάζει τα διονυσιακά μυστήρια, εάν ταιριάζει με τα διονυσιακά μυστήρια, τότε όχι τους κολλάει. Εάν δεν έχει σχέση με διονυσιακά μυστήρια, νομίζω ότι θα μπορούσε να φέρει και προσβολή των μνημείων. Εάν δεν έχει καμία τελείωση συνάφεια. Αυτό που πιστεύω εδώ πέρα. Αυτό είναι σε αποκριές. Το απόλυτο. δεν έκανε. Έτσι ένα βίντεο κλιπ. Αυτό δεν ξέρω αν είναι διαφήμιση, κάποια διαφήμιση στην άκρη. Έτσι και φέρνει τις τελευταίες σκηνές. Δέκα 10.765, καλά. Δεν το 19. 10.765 προβολή. Αυτό το βάλα έτσι ένα... Λοιπόν, επαναλαμβάνω οι απειλές λοιπόν με πέρα τις ανεμογεννήτριες. Πάρα πολλοί κατασκευάζουμε αυτό που είπατε άγνοια, κατασκευάζουμε σε αρχαία. Δεν τηρούμε στις πολεμικές ρυθμίσεις. Έχω ένα συγγενικό μας πρόσωπο στη Λιμπάρο, που ενώ είχε ένα κτίριο που έλεγε στις προγιαγιάδες του, όπου μέσα ερχόντουσαν την αρχιτεκτονική του Πανεπιστημίου Αθηνών. Θέλει να πέσει μουσικούλα, να τελειώσει το σύνδεσμο. Ενώ λοιπόν είχε ένα αρχαίο κτίριο που ερχόντουσαν και παρατηρούσαν ακόμα και το σύστημα αποχέτευσης, δεν είχε κατά ανάγκη, είχε ξέρω 40 μέτρα βάθος. Ερχόντουσαν την αρχιτεκτονική της Αθήνας, των Πολυτεχνείο Αθηνών και παρατηρούσαν το κτίριο. Αυτό είχε μια φοβερή ιδέα να το κάνει μέσα μαγαζί κτλ. Και τα διέλυσε όλα και εξωτερικά και εσωτερικά. Κάποιος πολύ σωστά κατήγγειλε το γεγονός. Και ενώ είχε πουλήσει ακίνητά του άλλα για να αξιοποιήσει αυτό το αυτοκίνητο, είχε βγάλει κοντά στο $500,000 από πωλήσει ακίνητο, σήμερα έχει φάει όλο αυτό το ποσό και δεν έχει χτίσει τίποτα γιατί πληρώνει ακόμα πρόστιμα στην πολεοδομία. Δεν έχει κάτι καταγγελίες που γίνανε, πρόστιμο διατήρησης, πρόστιμα. Τα έχει φάει όλα και δεν έχει χτίσει τίποτα. Γιατί είχε άγνοια ότι ακόμα και το εσωτερικό μπορεί να προστατευτεί. Έτσι. Δολοφονική άγνοια και μέχρι σήμερα τρέχει και δεν φτάνει και μπορεί να το λύσει το πρόβλημα. Και η ιστορία καταστράφηκε και αυτό καταστράφηκε και δεν πρόκειται να χτίσει ποτέ κάτι σε αυτό το μέρο. Αυτές είναι μερικές από τις απειλές. Εγώ θεωρώ ότι συνεχώς θα παραπάνω να απειλείται το πολιτικό περιβάλλον, όπως και το φυσικό περιβάλλον. Δηλαδή, φαντάζεστε μια φάση οικονομικής κρίσης που βρισκόμαστε και φεύγει, ας πούμε, σε ένα ποσό 15 εκατομμυρίων ευρώ με 10 εκατομμύρια ευρώ έσπα τα ορυχεία χαρτιετικής, τα ορυχεία χρυσού, ή η βουλιαγμένη για 500 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή ό,τι καλύτερο έχει τουριστικά ή άποψη ορεικτού πλούτου η χώρα να δώσει και τα δίνει στη στιγμή που είναι εξωτερική δότηση. 5 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή είμαστε όλοι 30 και είχαμε δει τις πολυκατοικίες, τα παίρναμε. Τα παίρναμε τα ορυχεία. Σε τέτοια φάση φανταστείτε πως η μικρότερη αξία έχουν πολιτικά αγαθά, οποιοδήποτε, ακόμα και Ακρόπολη, πως σήμερα λένε τα ορυχεία πρέπει να εξοπλιστούν, αύριο ένα νησί, μεθαύριο πρέπει να εξοπλιστεί αυτός ο ναός. Τώρα σημασία έχει να δώσουμε το συνταξιστήμα στα ποσά, τα άλλα έχουν στη δεύτερη μοίρα. Και πώς ανατρέπεται και μια αξιολογική ερώτηση που θα κάνει σήμερα, ότι υπάρχουν κάποια αγαθά δημοσίου συμφέροντος, όπως το περιβάλλον, το πολιτικό περιβάλλον, που είναι πάνω από οποιοδήποτε άλλο. Αγαθό που δεν αφορά μόνο τη γενιά τη δική μας, αλλά αφορά και χιλιάδες εκατομμύρια γενιές που ακολουθούν και δεν γνωρίζουμε ακόμα.
Πρέπει λοιπόν να τα προστατεύσουμε και γι' αυτό πρέπει να δώσει ο σύνολος νομικός όπλα. Όπλα έχουμε δημιουργήσει εμείς οι νομικοί. Υπάρχουν διεθνείς συμβάσεις που έχει υπογράψει η Ελλάδα και πάρα πολλές χώρες του πλανήτη, τις οποίες θα δούμε συνέχεια για την προστασία του πολιτικού περιβάλλοντος. Το ελληνικό σύνταγμα θα δούμε συνέχεια πώς. Ή μάλλον εδώ πέρα μπορεί να έχετε τα φυλάδια που σας έχω δώσει. Στην πρώτη σελίδα θα δείτε το άρθρο, ποιο άρθρο είναι? 24, στην παράγραφο 1, κάνει και μια μνήα για το πολιτικό περιβάλλον, για το φυσικό. Και στην επόμενη παράγραφο μπορείτε να δείτε ότι γίνεται αναφορά και στα μνημεία και στις αρχαιότητες, αλλά απαιτούνται ειδικοί νόμοι. Όσοι δεν έχουν φυλάδια, μπορούν να πάρουν το Σπύρο πίσω ή το μπροστά. Και ότι προβλέπει το Σύνταγμα δεν αρκεί να βγουν και ειδικότεροι νόμοι που να προβλέπουν και συγκεκριμένη προστασία και κυρώσεις σε αυτούς που παραβιάζουν, που προσβάλλουν το πολιτικό περιβάλλον. Αυτό πραγματικά έχει γίνει από τον ένα νομοθέτη, έχει ποινικοποιηθεί βέβαια η αυτοκρατορία. Υπάρχουν και ειδικές δηλώσεις. Νομίζω ότι ένας τελευταίος νόμος που έχει πολιτισμός λέει ότι όταν ένα αντικείμενο ή οτιδήποτε αυτό έχει ηλικία πάνω από 100 χρόνια, το 100 χρόνια είναι όριο, θεωρείται ότι έχει μνημειακό χαρακτήρα και προστατεύεται. Δηλαδή τα πιάνει όλα. Αυτό δηλαδή πρέπει να πούμε πως είναι ένα ομπρέλα που βέβαια αν τηρείται ο νόμος. Όπως ένας πολύ βασικός νόμος είναι στο 2002, αυτό το ξέρω, μπορεί έτσι να είναι, πρέπει να το ξεκάρω για να σας πω. Έχουμε πολεοδομικές διατάξεις, όπως είπαμε, πολλές ειδικές διατάξεις που αναφέρουν στο φυλάδιο, άμα δείτε προς το τέλος. Πήραμε ειδικές διατάξεις από την πρόσφατη νομοθεσία, υπήρχε προσφάτως και ειδικός νόμος που προστατεύει τις κατακόμμενες της Μήλου. Και λέει ότι πρέπει να προστατεύονται, ότι πρέπει ο Δήμος και θα γίνει και με βοήθεια του Υπουργείου Πολιτισμού να προβάλλει το θρησκευτικό αυτό πολιτικό στοιχείο του νησιού και αναφέρει τη στοιχεία προστασίας του. Ή αναφέρουμε σε συμβάσεις που γράψαν πρόσφατα με την Ελβετία της ΗΠΑ για ανταλλαγή πολιτικών αγαθών. Πρόσφατα διάβασα ότι 500 κινητά αρχαιολογικά στοιχεία θα μεταφερθούν από τους Γερμανούς στην Ελλάδα. Εδώ χρησιμοποιεί η Γερμανία το πολιτισμό σε ένα στοιχείο για άρνηση των σχέσεων των δύο χωρών. Επίσης, η Ελβετία έχει υπογράψει σύμβαση με την Ελλάδα για να επιτρέψει πολιτιστικά αντικείμενα. Ακόμα και σε υπουργικές αποφάσεις που αναφέρονται στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, θα δούμε ότι μπορεί το Συμβούλιο αυτό, η ανεξάρτητη αυτή αρχή, να υποχρεώσει κανάλια να προβάλλουν κοινωνικά μηνύματα που να αναφέρονται σε πολιτιστικά δρόμενα. Και ο αστικός κώδικας έχει ένα έλλειμμα, θα το δούμε παρακάτω. Δεν προβλέπει ειδική προστασία του πολιτικού περιβάλλοντος. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο θα συζητήσουμε σε λίγο. Στις διεθνείς αυτές συμβάσεις είναι πάρα πολλές της UNESCO. Έτσι, ακόμα και όταν έχουμε πόλεμο, προβλέπει προστασία της Ακρόπολης για παράδειγμα ή του Κολοσσέου στη Ρώμη. Συμβάσεις για παράδειγμα εισαγωγή-εξαγωγή πολιτικών αγαθών. Ξέρετε για να βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση ένα πολιτικό αγαθό πρέπει να έχει ειδικό πιστοποιητικό, ακόμα και σε έκθεση να πηγαίνει. Πρέπει να έχει ένα ειδικό πιστοποιητικό που θα βγει και να ξαναεπιστραφεί. Αυτά προβλέπουν τις διεθνείς αυτές συμβάσεις. Πρωτόκολλα της Χάγης. Άλλη πολιτική κληρονομιά που προστατεύεται. Ακόμα και εθνικά σύμβολα. Στη Γερμανία υπήρχε πρόσφατα μια απόφαση, νομίζω του Γερμανικού Αρχαιολογικού, για μια μουστάρδα που βάζει την ελληνική σήμερα πάνω και έλεγε, χρησιμοποιούσε αυτό το brand name, την τριχρωμία της γερμανικής σημαίας για να πουλάει μουστάρδα. Και τελικά προστατεύτηκε, απαγορεύτηκε να βάζει τη σημαία πάνω ο έμπορος αυτός που θα χρησιμοποιήσει ως brand name την γερμανική σημαία. Εδώ αναφέρεται πιο πολύ σε επιμέρους πολιτισμούς, δηλαδή στην Ελλάδα φανταστείτε τους μουσουλμάνους. Έτσι, μια διεθνή σύμβαση προστατεύει την πολυμορφία των πολιτιστικών εκφράσεων. Έτσι, διαφορετικές εκφράσεις, θρησκευτικές, πολιτιστικές, η γλώσσα. 2006. Το Συμβούλιο της Ευρώπης επίσης έχει κάνει αρκετές συμβάσεις, τις οποίες έχουμε βέβαια με νόμους υιοθετήσει στο εσωτερικό μας δίκαιο. Για την αρχαιολογική κληρονομιά, την αρχιτεκτονική κληρονομιά στην οποία αναφερθήκαμε. Βλέπει Σαντορίνη και Μύκονο.
και άλλα με το Μιστρά. Και στην Ιταλία επίσης μια διεθνή σύμβαση για τα γραφέντα ή παραγωγούς εξαρτέντα και αυτό που μεταβιβάζω στο Υπουργείο Πολιτισμού, αναφέρω το συγγνώμη, δεν μπορούσα να δω κάτι άλλο στη συνθήκη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο κύριος καθηγητής, ο οποίος καταλαβαίνω πριν να ξεκινήσω, ότι υπάρχει πολιτιστική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, άρα υπάρχει δίκαιο, μπορεί όχι στη συνθήκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά σε υποδέσταση κανόνας δικαίου. Κάποια κομμάτια αυτής της συμβάσης παραφέρονται στο να φτιαχτούν πίνακες. Το σημαντικό πάντα σε μια θεραπεία, όπως ξέρουν οι γιατροί, δεν έχουμε εδώ γιατρούς, αλλά οι γιατροί σε αυτές τις σχολές λένε ότι 90% της θεραπείας είναι η διάγνωση. Όταν πάει να θεραπεύσει ένα πρόβλημα, πρέπει πρώτα να το διαγνώσεις. Γι' αυτό πολύ σωστά αυτές οι διεθνείς συνθήκες προβλέπουν μια καταγραφή των πολιτικών αγαθών. Καταρχάς πρέπει να ξέρουμε ότι βρίσκεται κατακτή και μετά να περάσουμε στην προστασία. Έτσι αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σε αυτό βοηθούν όπως ο κ. Μαρμαράς και ξένοι αρχαιολογικοί οίκοι, όπως ο Αυστριακός, ο Γερμανικός, ο Ιταλικός που έχει κάνει στην Λίμνο της Ανασκαφές. Στην Άξο που νομίζω ήταν και Γερμανικός αρχαιολογικός σύλλογος. Να δίνει μια δημοσιότητα σε αυτά, μια προστασία των αγαθών και δημοσιότητα. Όταν όλοι κοινοποιούμε τι γίνεται, παράλληλα προστατεύουμε ένα πολιτικό αγαθό, ή έχει να κάνει με τη διαφθορά. Αυτό αντίπαλο τη διαφθορά, ποιο είναι η διαφάνεια. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό να προβάλλουμε οτιδήποτε ξέρουμε ότι κινδυνεύει και είναι πολιτικό αγαθό. Μορφωτικά προγράμματα, να γνωρίσει ο κόσμος, τα σχολεία. Η Μελίνα Μερκούρη ήθελε να κάνει ένα πρόγραμμα ώστε όλες οι μαθήτες εκπαίδευσης να περνάνε το Αιγαίο και να έχουν μια επιμόρφωση, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια και πρωτοβάθμια, και να συνδέεται βέβαια αυτό με τα γνωστικά του αντικείμενα, τα στοιχεία τα πολιτικά του Αιγαίου με τα αντικείμενα, το γνωστικά αντικείμενα που διδάσκει ο καθένας. Εδώ βλέπουμε μερικές ποινικές διατάξεις για εκτέλεση έργου σε μνημείο, για επιστροφή πολιτικών αγαθών, για πλημελή φύλαξη σε βαθμό κακολογήματος. Ο βασικός κώδικας θα δείτε στο άρθρο 57 που γράφω μέσα, στο φυλαδιάκι. Το φυσικό περιβάλλον από όψη αστικού δικαίου δεν έχουμε κάποια αρνήτηση να προστατεύουμε, παρά μόνο το άρθρο 966 που σας έχω εκεί σε μια σελίδα, τα πράγματα εκτός συναλλαγής. Θέλουμε πράγματα εκτός συναλλαγής, τις λίμνες, τα ρέματα, τις ακτές, τις παραλίες, τα λιμάνια. Θα πείτε τώρα βέβαια πώς λειτουργούνται τα νησιά και οι παραλίες. Έχω και εγώ αυτή την απορία. Ενώ προστατεύονται στον κώδικα, πώς ας πούμε, περνάνε προφανώς στην νεότερη διατάξη ίδια τυπικής ισχύως, νόμοι πάλι, που καταργούν αυτά που ξέρουμε για τα ακτινόφυστα, χάρη της οικονομικής αξιοποίησης. Υπάρχει ένα θέμα λοιπόν, μήπως να προστατεύει το φυσικό περιβάλλον, θα μπορούσαμε με τις ίδιες διατάξεις να προστατεύσουμε και το πολιτιστικό περιβάλλον. Επίσης, το φυσικό περιβάλλον προστατεύεται και ως κομμάτι της προσωπικότητάς μας. Φανταστείτε μια Ελλάδα με βρώμικες θάλασσες γεμάτες σκουπίδια που κοιτάμε μέσα. Ουρανό μαύρο από καυσαέριο. Σίγουρα αυτά επηρεάζουν την υγεία μας, την ψυχική και τη σωματική μας υγεία. Άρα προσβάλλουν την προσωπικότητά μας. Έτσι λοιπόν η νομολογία, πάγια και η θεωρία πλέον, τα συγγράμματα οι ακαδημαϊκοί δέχονται ότι το περιβάλλον προστατεύεται ως κομμάτι της προσωπικότητάς μας. Το φυσικό περιβάλλον. Υπάρχει λοιπόν μια σκέψη ως κομμάτι της προσωπικότητάς μας να προστατεύεται και το πολιτιστικό περιβάλλον. Έτσι, γιατί σίγουρα πιστέψτε με άλλο στέρος θα είχαμε, εάν δεν είχαμε κανένα πολιτικό αγαθό. Μα κανένα. Πάνω στην ελληνική πέρα. Χάνουμε τις μνήμες μας, χάνουμε τις αποδείξεις μας για την ιστορία μας, χάνουμε τη δύναμη που μας δίνει η ιστορία μας. Σχέση φυσικού πολιτικού περιβάλλοντος υπάρχει. Το ένα δεν είναι ανθρώπινο δημιούργημα, το άλλο είναι, όπως ήδη είπαμε. Έτσι και επομένως έχουμε μια διαφορά. Παρ' όλα αυτά, η κατούσα άποψη είναι ότι τα φυσικά στοιχεία βρίσκονται σε μια αλληλεπίδραση με τα ανθρώπινα, σε μια αρμονία και επομένως πρέπει να προστατεύσουμε μαζί. Νομίζω αναφέρατε και μεικτά και τα πολιτικά στοιχεία χθες, που προστατεύουμε και το φυσικό περιβάλλον. Ο άνθρωπος και το μετέωρο. Ο Άθος και το μετέωρο. Έτσι, εκεί έχουμε και αρχαία μοναστήρια, στα μετέωρα και στα μάθημα, αλλά και στοιχεία που έχουν φυσικό κάλος. Οπότε προστατεύουμε. Έτσι είναι και η Σαντορίνη και η Μύκονος,
είναι αλληλένδετο το πολιτικό με το φυσικό περιβάλλον. Υπάρχει και η αντίθετη άποψη που δεν έχει επικρατήσει, ότι αυτά βρίσκονται σε μια αντιπαλότητα. Πάντα το πολιτικό περιβάλλον, δηλαδή τα δημιουργήματα του ανθρώπου, καταστρέφει τα δημιουργήματα του Θεού, ας πούμε, της φύσης, και επομένως βρίσκονται σε μια αντιπαλότητα και αυτό δεν θα πρέπει να θεωρούνται ως μια ενότητα, αλλά ως διαφορετικά αγαθά και συμφέροντα, τα οποία μάλιστα δεν πανταμονιάζουν, αλλά συγκρούνται μεταξύ τους. Αυτή η θέση δεν έχει επικρατήσει και η νομολογία, και νομολογία οι δικαστές, εμείς οι νομικοί, εννοούμε τις αποφάσεις των δικαστηρίων. Η νομολογία έχει αποφανθεί ότι πρέπει να προστατεύουμε πολιτικό και φυσικό περιβάλλον με τον ίδιο τρόπο. Εδώ πέρα βλέπουμε τον εχθρό της οικονομικής ανάπτυξης, βλέπουμε το Ζαγάνι, το λόφο Ζαγάνι, όπου αρχικά σχεδιάζονταν να χτιστούν τα Σπάτα, το αεροδρόμιο Ελευθέρος Βενιζέλος, αλλά αφού βρέθηκε ο οικισμός που είχε ιστορία 2.000 χρόνια π.Χ., αποφάσισε ο Μονομετές στην Τουρκία Αθηνών